Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Έχει μπει καλοκαιράκι, εδώ είμαστε εμείς και αυτή την εβδομάδα με πολύ ωραία θέματα και καλεσμένη φωτιά, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Και αυτή την εβδομάδα έχω κοντά μου την Άρτεμις Μπάιμπου. Άρτεμις, καλησπέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλό μήνα θα πω εγώ. Καλησπέρα, καλό μήνα, καλό καλοκαίρι. Όπως βλέπεις, κάθε φορά μαυρίζω και περισσότερο. Είναι γεγονός και εγώ δίπλα λευκή, κάποια λάθη. Team καλοκαιριού, δηλαδή τι, είσαι φαν? Καλοκαίρι. Είμαι δίδυμος εγώ, προσαρμόζομαι, ελίσσομαι και προβλέπω πολύ δυνατό καλοκαίρι και πολύ δυνατό σε όλους τους τομείς, όπως και... Έχεις δίκιο. Δεν ξέρω αν αυτό λογικά θες να πεις. Έχουμε δει λίγο μεγάλη πτώση στις κυκλάδες, έχουμε δει στις τιμές. Όχι στις τιμές, στις αφίξεις από ό,τι κατάλαβα. Θα στα πω όλα, Χριστιάνα. Έχουμε κάποιες ανακατατάξεις, κάποιες προκλήσεις στο δυνατό χαρτί της χώρας μας και μιλάω φυσικά για τον τουρισμό. Η Ελλάδα, ενώ κατατάσσεται στην 4η θέση παγκοσμίως προτιμήσεων για το 2025, όπως πολύ σωστά είπες, υπάρχει μια απότομη προσγείωση στις Κυκλάδες, με σημαντική μείωση στις αεροπορικές αφίξεις, της τάξεως 24,9%. Πολύ μεγάλο ποσοστό. Σωστά. Η αγαπημένη μας Σαντορίνη έχει μείωση 30,4%. Κάνουμε παρένθεση. Αυτό το ρίχνουν επειδή έχω διαβάσει και σχετικά ρεπορτάζ, κυρίως στις σεισμικές δονήσεις για όλο αυτό που επικρατούσε το προηγούμενο διάστημα. Παρά αυτό, νομίζω ότι δεν είναι αυτός ο βασικός λόγος, γιατί δεν είναι μόνο στη Σαντορίνη. Απλώς ήταν το μεγαλύτερο πλήγμα, νομίζω. Σωστά. Και στη Μύκονο έχουμε μία μείωση της τάξεως 7,9%. Σωστά. Το οποίο θέλω να προσθέσω το εξής. Είναι και λίγο λογικό. Από πέρυσι είδαμε μία μείωση στη Μύκονο συγκεκριμένα. Ναι. Γιατί οι τιμές έχουν ξεφύγει. Έχουν φτάσει πάνω από τα ύψη. Όταν το σετ της ξαπλώστρας ξεκινάει από 90 ευρώ και φτάνει μέχρι και 1000, είναι λογικό να βλέπουμε μία μαζική πτώση. Και οι μισθοί δεν ανεβαίνουν. Άντε, εμείς οι ξένοι έχουν αρχίσει να την απομισθοποιούν και οι ξένοι. Τι γίνεται, γιατί αυτή η πτώση? Η Μύκονος είναι ένας πολύ πολυτελής προορισμός. Ισχύει. Ωστόσο, σε σύγκριση με άλλους πολυτελείς προορισμούς όπως το Ντουμπάι, είναι πολύ πιο ακριβή. Τώρα, υπάρχει όμως και κάτι θετικό. Πολύ σημειωμένα, αυξημένη η αύξηση στη Ζάκυνθο. 44% πάνω είναι η αφίξη στο νησί. Σε όλα τα 7 νησιά, στη Ζάκυνθο συγκεκριμένα. Στη Ζάκυνθο συγκεκριμένα. Όπως και η πληρότητα στα ξενοδοχεία παρουσιάζει μία αύξηση και στην Κρήτη και στην Κεφαλονιά, αύξηση 6,7%. Άρα φαίνεται ότι ο κόσμος δεν είναι λιγότερη η προτίμησή του για την Ελλάδα. Είναι συγκεκριμένα τα νησιά τα οποία έχει λίγο μάλλον αφήσει στις πιο πίσω θέσεις των προτιμήσεών του και έχει δώσει δηλαδή τη σκητάλη σε άλλα νησιά. Σωστά. Και άρα είναι ξεκάθαρο το θέμα της ακρίβειας, θεωρώ. Σίγουρα. Αυτός είναι ο λόγος. Και αυτό που παρατηρούμε γενικά είναι ότι έχει ανοίξει η τουριστική σεζόν. Και οι τουρίστες προτιμάνε να ξεκινάνε τις διακοπές τους σε off-season μήνες, όπως ο Φεβρουάριος και ο Ιανουάριος. Αυτό είναι αλήθεια, γιατί έχω δει και σχετικά ρεπορτάζ τους προηγούμενους μήνες που έδιναν πάρα πολύ πρόσφορα έδαφος ότι υπήρχε πολύ έντονη ζήτηση και είχε πάει καλά το προηγούμενο τετράμινο. Οπότε, μάλλον είκαζαν ότι θα πήγαινε πολύ καλύτερα και στα νησιά αυτά, όπως κάθε χρόνο, Σαντορίνη, Μύκονος, Κυκλάδες. Κάτι το οποίο όμως εξελίχθηκε λίγο διαφορετικά για τα δεδομένα που θα περίμεναν. Εντάξει, στη Σαντορίνη, το ξαναλέω, έχει μεσολαβήσει και όλο αυτό που έχει συμβεί με τους σεισμούς και τους πολλούς σεισμούς που υπήρχαν. Οπότε ίσως έχει θορυβηθεί και λίγο ο κόσμος γενικότερα και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Σίγουρα. Ναι. Να πούμε ότι οι περισσότεροι τουρίστες είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης και μεγάλος αριθμός είναι από την Αμερική. Και θέλω να πω ότι η πρόκληση για φέτος είναι η αύξηση μέσης δαπάνης ανά τουρίστα. Γιατί πέρυσι αυτό που παρατηρήσαμε ήταν ότι μειώθηκε η μέση δαπάνη ανά τουρίστα. Δεν υπήρξε μείωση στον τουρισμό, υπήρξε μείωση στο κεφάλαιο που χαλάνε οι τουρίστες. Ναι, κατάλαβα. Θα το δούμε, Άρτεμις, θα το παρακολουθούμε έτσι κι αλλιώς, το πώς θα πάει η σεζόν. Σίγουρα στο τέλος θα έχουμε μια πολύ καθαρή εικόνα. Παρ' όλα αυτά, ήδη τα πρώτα δείγματα τα δείχνουν αυτά που ανέφερες κι εσύ η ίδια. Και τώρα να περάσουμε λίγο στην τηλεοπτική επικαιρότητα της εβδομάδας. Και αναφερόμαστε στο Γιώργο Καράβα, ο οποίος έδωσε μια συνέντευξη στο πρωινό του Αντένα και στο Γιώργο Λιάγκα, όπου ο Άρτεμις είπε αρκετά πράγματα. Είπε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Είχε και καιρό να δώσει συνέντευξη. Είχε καιρό και θέλω να σχολιάσω και κάτι που είπε για το τηλεοπτικό του μέλλον. Πάμε να το δούμε και ερχόμαστε για να το συζητήσουμε. Ότι είναι τα τελευταία 4 χρόνια
Μου έχουν γίνει συνολικά 3 προτάσεις. 3 προτάσεις. Οι 3 αυτές προτάσεις, ως επιτοπλίστων, είχαν να κάνουν με αντικείμενα εκτός μόδας. Α, ωραία. Και είναι κάτι το οποίο, αν με ρωτάς, αυτό θέλω να κάνω. Τέλεια. Υπάρχει κάτι στα σκαριά λοιπόν για του χρόνου, για το Σεπτέμβριο που ξεκινάει η σεζόν, Οκτώβριο? Δεν θα σε ρωτήσω τι, γιατί να μην στο κάψω. Δεν θα προσπαθήσω με την τοποθέτησή μου να αποφύγω την ερώτησή σου, αλλά αυτό που έχω να πω είναι ότι εγώ ως Γιώργος κινούμαι και πλανάρω το μέλλον μου σύμφωνα με το ότι δεν θα είμαι στην τηλεόραση. Τώρα, εάν έρθει κάτι από την τηλεόραση, μπορεί να έχει έρθει, μπορεί να μην έχει έρθει. Αν έρθει όμως κάτι από την τηλεόραση, είναι καλοδεχούμενο. Παντρεύτηκα το Νοέμβριο, αν δεν κάνω λάθος, μου φάμε κανένα ξύλο στο σπίτι. Παντρεύτηκα το Νοέμβριο του 12. Άρα πρέπει να ήμουν 29-30. Πολύ μικρός, ρε παιδί μου. Το ήθελα. Ήταν πολύ συνειδητή επιλογή. Γιατί παντρεύτηκες τόσο μικρός? Δηλαδή, επειδή είδες η Ραφαέλα ότι είναι άνθρωπό σου και. Ναι, γιατί βρήκα τον κατάλληλο άνθρωπο. Βρήκες, Βρήκα τον κατάλληλο άνθρωπο και από την πρώτη στιγμή που γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο, κατάλαβα ότι έχοντας τον δίπλα μου, μόνο καλό μπορεί να μου κάνει. Δεν ξέρει, ας πούμε, κάποιοι θα λέγανε: είμαι όμορφος. Είμαι σε ένα χώρο που υπάρχουν πολλές ωραίες γυναίκες. Και θα μπορούσα. Λέω τώρα, πώς θα το σκεφτόντουσαν κάποιοι. Παντρεύομαι μικρός, αν θέλω να είμαι και πιστός. Και ερωτευμένος με τη γυναίκα μου που σας έχω δει πόσο ερωτευμένοι είστε, φαντάζομαι είστε και πιστοί. Άρα το χάνω όλο το άλλο κομμάτι της διασκέδασης, της ξενιασιάς, του γύρνα από εδώ, γύρνα από εκεί. Εσύ δεν το σκέφτηκες καθόλου, δηλαδή ήθελες πραγματικά να ακολουθήσεις αυτό? Κοίταξε, όταν είσαι σε ένα ουτοπικό ταξίδι και κυνήγι, τίποτα δεν σου φαίνεται αρκετό. Πάρα πολύ ωραία τα είπε. Πολύ ωραία και μου αρέσει που είναι πιστός και που έτσι δεν άκουγε τις ειρήνες γύρω του. Στο ερώτημα που του έθεσε ο Γιώργος Λιάγκας, φαίνεται ότι είναι πολύ αγαπημένο ζευγάρι, όπως θα έχει δείξει και η πορεία τους. Και τώρα δεν ξέρω γενικά για το GNTM, Άρτεμις. Δεν μίλησε για το GNTM. Βασικός πυλώνας στο GNTM θα λείπει. Ο Γιώργος Λιάγκας πώς και δεν έβγαλε κάποια είδηση από αυτό. Μου προξενεί μεγάλη εντύπωση. Θα περίμενα να το ρωτήσει και να έχει πάρει και τις κατάλληλες απαντήσεις σε αυτό. Μάλλον για να μην μίλησε. Προφανώς δεν θα είναι. Ή θα είναι και δεν πρέπει να εδώ το πει. Εδώ το βγάλαμε το αποκλειστικό. Προφανώς, θα δείξει. Σε κάθε περίπτωση πολύ συμπαθητικός και έχει μια αξιόλογη πορεία. Ναι, μιλάει και πολύ σωστά. Γι' αυτό δεν ήταν και τυχαία η επιτυχία που είχε με τη συμμετοχή του σε αυτό το reality. Και πόσο αγαπητός είναι στο κοινό. Ναι, είναι αλήθεια. Και προσγειωμένος. Εμένα μου αρέσει πολύ αυτό που είναι προσγειωμένος. Και τώρα θα περάσουμε σε κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Θα περάσουμε στον παγκόσμιο πρωταθλητή μας για 8η φορά σε ευρωπαϊκό επίπεδο, στον Πετρούνια, ο οποίος πραγματικά μας έκανε όλους υπερήφανους. Έχω πάρα πολλά να πω, αλλά θα ήθελα να δούμε πρώτα το σχετικό βιντεάκι και θα επιστρέψουμε να το σχολιάσουμε. Ο Δημήτρης Δράφτης, ο προπονητής σου, φώναξε: είναι χαρούμενο το αγόρι μου, το πήρε. Η αλήθεια είναι ότι είχαμε την αίσθηση, εγώ προσωπικά δεν ξέρω, δεν έχω μιλήσει με τον Δημήτρη ακόμη, είχα την αίσθηση ότι μόλις έκανα τόσο μεγάλο βήμα πίσω, ότι θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν ήταν δύσκολα και προφανώς τώρα είμαι χαρούμενος. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμη. Μάλλον κοψοχολιάστηκαν και οι υπόλοιποι 5 μετά από μένα και κάνανε τα ίδια λάθη. Μόλις είδα το σκορ, η αλήθεια είναι ότι περίμενα λίγο παραπάνω σκορ, γιατί το πρόγραμμα πάνω δεν το έχω δει στο βίντεο, αλλά ένιωσα ότι ήταν πάρα πολύ καλό. Οπότε περίμενα γύρω στο 14-60. Ωστόσο, μόλις έκανα αυτό το βήμα, θεώρησα ότι θα είμαι εκτός μεταλλίων, γιατί το επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ. Οι αθλητές που έχω απέναντι μου είναι ο Αντέμ και χτες κέρδισε το σύνθετο ατομικό. Είναι όλοι legends στα δικά μου μάτια. Είμαι καλά, είμαι καλύτερα από ποτέ. Δεν ήμουν καθόλου στρεσαρισμένος, κάτι που με κάνει να νιώθω πολύ καλά κάτι τέτοιο, γιατί σημαίνει καλή διαχείριση. Ξέρω ότι κάποια στιγμή θα τελειώσει όλο αυτό και θέλω να το απολαύσω αφενός, και αφετέρου αντλώ δύναμη από τα παιδιά μου και από όλα τα παιδιά που δέχομαι μηνύματα και θέλουν να κάνουν, όχι ενόργανοι, αθλητισμό. Οπότε αυτό μου δίνει τρομερή δύναμη να προσπαθώ να συνεχίζω να φέρνω καλά αποτελέσματα για να ανεβάζουμε τη σημαία μας ψηλά και να ακούγεται ο αθλητισμός, γιατί ο αθλητισμός είναι υγεία. Πολλά φιλιά στην Ελλάδα και ευχαριστώ όλους τους Έλληνες που είδανε τη σημερινή ημέρα. Υπόσχομαι κι άλλα, ακόμη περισσότερα, να είμαστε καλά και να έχουμε την υγεία μας. It's a cultural divide. I'ma get it on the flow. 40 acres in the mule. This is bigger than the music. Yeah, they tried to rig the game, but you can't fake influence. Hey, I'm tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like buck. Bust that on a beat, bro, deep out in the rap. He a freak, though, man down, call like Amber Lambs, tell him breathe. Let them boys to the cross, they walk around like tees. What's up?
Πραγματικά συγχαρητήρια. Είναι συγκινητικό να βλέπεις, ειδικά με τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ένας αθλητής και όχι αθλητής. Τώρα μιλάμε ίσως ο καλύτερος αθλητής της Ελλάδας, έτσι. Υπεραθλητής, 8ο ευρωπαϊκό και έχει και 3 παγκόσμια. Που έχει πάρει και άλλαξε το πρόγραμμά του, μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Παρόλο που ήταν μικρότερης ηλικίας οι υπόλοιποι που διαγωνίστηκε, έτσι ώστε το προσάρμοσε, έτσι, που ήταν υψοκίνδυνο να αλλάξει το πρόγραμμά σου, το προσάρμοσε έτσι ώστε να φτάσει στην κορυφή. Επίσης, πόσο σεμνός στις δηλώσεις του, πόσο εξύψωσε και τους υπόλοιπους ανταγωνιστές τους, εισαγωγικά τους υπόλοιπους συναθλητές, θα το πω εγώ. Να πούμε ότι ήρθε στην πρώτη θέση με 14.400 βαθμούς και ότι ήταν μαζί με τον Αιγυπτιακής καταγωγής Τούρκο Αντέ Μασίλ, όπου είναι και πολύ κοντά όπως βλέπουμε, κάτι που είναι πολύ ευχάριστο και σαν εικόνα, έτσι, ειδικά για τους δύο λαούς, αλλά και σαν εικόνα γενικά στους ανταγωνιστές και στους αθλητές. Πραγματικά πολύ μεγάλη επιτυχία. Πολύ μεγάλη επιτυχία και πιστεύω ότι θα έπρεπε οι αθλητές να αμείβονται πολύ πιο γενναιόδωρα, πολύ παραπάνω και να εκτιμούνται πολύ παραπάνω, έτσι, στην Ελλάδα. Γιατί περνάνε πάρα πολλές δυσκολίες και θέλει πολύ αντοχή, πολύ προσήλωση, μεγάλη προσήλωση. Όποιος έχει ζήσει κοντά σε αθλητή, πρωταθλητή, το γνωρίζει αυτό πολύ καλά. Πολλά συγχαρητήρια να πούμε στο Λευτέρη Πετρούνια. Και θέλω να πω ότι αυτά είναι πρότυπα για τις νεότερες γενιές. Φυσικά. Ο αθλητισμός σώζει ζωές κυριολεκτικά. Και όταν βλέπεις έναν τέτοιο αθλητή, ο οποίος έχει κατακτήσει την κορυφή της Ευρώπης 8 φορές, να μιλάει με τέτοια ταπεινότητα και τόσο σεβασμό, δεν νομίζω ότι μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Είναι σημαντικό βέβαια, γιατί δείχνει το ποιόν του και δείχνει το πόσο ότι η προσπάθεια που κάνει φαίνεται και από τον τρόπο που μιλάει. Έτσι, είναι σεμνός, είναι ταπεινός, γιατί δεν του χαρίστηκε τίποτα και γιατί κόπιασε πάρα πολύ για να φτάσει εκεί που είναι. Να πούμε επίσης ότι είναι ο μοναδικός από την αρχή του θεσμού, στα 70 νομίζω χρόνια του θεσμού, από το 1955, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος έχει διψήφιο αριθμό. Ναι. Σοβαρά. Ναι. Μεταλλίων, ναι. Απίστευτο. Γενικά έχει σπάσει τα ρεκόρ. Καλή επιτυχία να πούμε φυσικά και για την πορεία να κλείσει όπως επιθυμεί εκείνος τον κύκλο του πρωταθλητισμού. Και να συνεχίσουμε τώρα με ένα άλλο πολύ ευχάριστο γεγονός. Ο Light, ο Trapper, που το προηγούμενο διάστημα απασχόλησε με αρνητική χρειά τέλος πάντων την επικαιρότητα. Ας μην το ανοίξουμε αυτό το θέμα. Θα γίνει για πρώτη φορά πατέρας. Θα γίνουν γονείς με την σύντροφό του την Άννα και έκαναν ένα baby, όχι baby boom ακριβώς. Baby boom, ας το πούμε, αν και ήξεραν, ήταν ξεκάθαρο το φίλο. Ένα πάρτι τέλος πάντων. Baby shower. Baby boom, να το πούμε εμείς, ναι. Πάρτι, όπου βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ αγαπημένο αυτό το ζευγάρι, είναι πολλά χρόνια μαζί και περιμένουν αγοράκι. Θα το ζήσει λοιπόν το αγοράκι του, καλοφώτιστο. Και ό,τι καλύτερο ευχόμαστε. Εννοείται να ευχηθούμε τα καλύτερα, να είναι υγιές εννοείται και ευελπιστούμε να χαράξει τη δική του πορεία. Καλλιτεχνική φλέβα θα έχει. Λες, μπορεί με πατέρα μουσικό τράπερ, να το πούμε, και μητέρα χορεύτρια, δεν μπορεί. Πιστεύω και εγώ θα έχει μια καλύτερη. Ναι, το πιστεύω. Νομίζω ότι εμείς θα ευχηθούμε πάλι με το καλό, να του ζήσει, να έχει μια καλή εγκυμοσύνη και να είναι υγιές. Ακριβώς. Στο σημείο αυτό, να καλωσορίσουμε στην παρέα μας τον Δημήτρη Τσίμπλινα, ο οποίος είναι δασολόγος, αλλά είναι και πρόεδρος του πρότυπου δάσους Δυτικής Μακεδονίας και κάνει ένα πολύ μεγάλο ταξίδι για ένα διεθνές σεμινάριο. Να πάμε να συνδεθούμε ευθύς αμέσως μαζί του για να μας τα πει και ο ίδιος. Δημήτρη, καλησπέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλησπέρα Χριστιανά, δόξα τω Θεώ, χθες γυρίσαμε από Καναδά, από το Παγκόσμιο Συνέδριο του Διεθνούς Δικτύου Πρότυπου Δασών. Ήταν μια μοναδική εμπειρία. Ήταν γύρω στους 200 συμμετέχοντες από 45 χώρες. Πάρα πολύ. Είναι κάτι το μοναδικό το να είναι στον ίδιο χώρο άτομα από τόσες χώρες να συζητάνε για θέματα όπως αειφόρο διαχείριση των δασών και φυσικών πόρων, όπως για συμμετοχικότητα, για δασικές πυρκαγιές. Ειδικά για την Ελλάδα, πολύ βασικό αυτό για τις δασικές πυρκαγιές. Νομίζω ότι μας αφορά άμεσα. Ναι. Και όχι μόνο, είχα την τιμή να έχω παρουσίαση σχετικά με δασικές πυρκαγιές και τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένα παγκόσμιο θέμα λόγω της κλιματικής κρίσης, απασχολεί πολύ κόσμο και σε γενικές γραμμές ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα συμμετοχή. Νιώθω τυχερός που συμμετείχα σε αυτό, με την ανταλλαγή
τεχνογνωσίας, καλών πρακτικών. Ήμασταν οι μοναδικοί εκπρόσωποι από την Ελλάδα, το πρότυπο δάσους Δυτικής Μακεδονίας, και τώρα ο στόχος είναι με τις συνέργειες που κάναμε να μεταφέρουμε αυτές τις καλές πρακτικές εδώ στην Ελλάδα και να προχωρήσουμε διάφορα ζητήματα ώστε να δώσουμε λύσεις. Επομένως, θα ήθελα να μας πεις γενικότερα, για να καταλάβει ο κόσμος, όταν μιλάμε για πρότυπο δάσος, τι εννοούμε? Το πρότυπο δάσος δεν είναι δάσος. Ξεκινάμε από τα βασικά. Είναι μια μετάφραση, επειδή τυχάνει είσαι και μέλος. Ναι, είμαι δασολόγος, εννοείται. Και είμαι και μέλος του πρότυπου δάσους. Ισχύει. Έτσι, από τα ιδρυτικά μέλη. Το πρότυπο δάσους είναι μια εθελοντική σύμπραξη ιδιωτών και φορέων, οι οποίοι έχουν ως στόχο την καλύτερα αειφόρου διαχείριση των δασών και του φυσικού περιβάλλοντος. Εμείς λοιπόν επιλέξαμε τη Δυτική Μακεδονία ως χώρο δράσεων, ως επικράτεια. Κάναμε μία άμκε, διότι για να γίνεις πρότυπο δάσους πρέπει να είσαι είτε αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία ή εταιρεία. Έχουμε ένα στρατηγικό σχέδιο και υλοποιούμε δράσεις. Οπότε ήταν μια πρώτη τάξη ευκαιρία να συμμετάσχουμε σε αυτό το συνέδριο και να γνωρίσουμε συναδέλφους από όλα τα πρότυπα δάση του κόσμου. Ήταν κάτι το φοβερό τη μια στιγμή να μιλάς με Μοζαμβίκη, τα επόμενα λεπτά με Παραγουάη, την άλλη με Ταϊλάνδη, την άλλη με Γουατεμάλα, την άλλη με Σουηδία. Έτσι ήταν κάτι το συγκλονιστικό. Σίγουρα, ναι. Και είναι και πάρα πολλές χώρες. Φαντάζομαι. Τώρα εσύ τα ξέρεις καλύτερα, βέβαια. Είδαμε και βλέπουμε και πλάνα ταυτόχρονα και από την ομιλία σου στην πορεία. Δημήτρη, ήθελα να ρωτήσω σχετικά, ο κόσμος δεν ξέρει κιόλας, είναι ίδια τα προβλήματα. Και ως δασολόγο τώρα σε ρωτάω. Σε κάθε χώρα διαφέρουν. Ναι. Σαφώς διαφέρουν. Σαφέστατα. Εμείς τα πρότυπα δάση έχουν περιφερειακά δίκτυα. Εμείς ανήκουμε στο Μεσογειακό Δίκτυο Πρότυπο Δασών, που έχουμε παρόμοια προβλήματα. Δηλαδή, συζητούσαμε έναν Κινέζο πρόεδρο του πρότυπου δάσους εκεί της Κίνας. Αυτοί έχουν δάσους από μπαμπού. Έτσι. Καμία σχέση, άλλο τελείως όλο. Είναι κάτι ξένο. Αλλά όπως και οι δασικές πυρκαγιές. Άλλα το τροπικό κλίμα, άλλο το μεσογειακό όπως το δικό μας. Εμείς πρωτίστως συνεργαζόμαστε με τη Μεσόγειο, αλλά από εκεί και πέρα ανταλλάσσουμε κάποιες καλές πρακτικές. Τις προάλλες πριν 10 μέρες, 15, κάναμε ένα webinar σε συνεργασία το Μεσογειακό Δίκτυο Πρότυπο Δασών με της Λατινικής Αμερικής. Παρουσιάσαμε ενδιαφέροντα ζητήματα και προσωπικά είχα την τιμή να παρουσιάσω το Forestival. Είναι ένα μοναδικό φεστιβάλ αφιερωμένο στο δάσος, το οποίο σας προσκαλούμε κιόλας 28-29 το μηνός. Θα γίνει στο Βόλιο, έτσι, στο χώρο του Fiesta Βόλιο. Εκεί πέρα είναι να το πούμε, συγγνώμη που σε διακόπτω, για τους φίλους μας στη Δυτική Μακεδονία που μας βλέπουν εκεί και στο Flash TV, ότι μπορείτε να παρευρεθείτε. Έγινε με μεγάλη επιτυχία πέρυσι. Φέτος ελπίζω να μπορέσω να έρθω κι εγώ. Συνέχισε, σε διακόψα. Ναι, και πραγματικά επειδή το παρουσίασα και στον Καναδά, τους εντυπωσίασε. Πολλοί είπαν θα σου κλέψουμε ιδέες και μάλιστα χαρακτηριστικά να σου πω, η πρότυπο δάσους του Παραγουάης θέλει να τη στείλει μια πρόσκληση για να συμμετάσχει του χρόνου. Φέτος δεν προλαβαίνει. Οι Σουηδοί είπαν θα έρθουν. Άρα δηλαδή είναι ένα φεστιβάλ το οποίο θα ξεπεράσει και τα δικά μας όρια, τα σύνορα, γιατί θα έχουμε και επισκέπτες από το εξωτερικό και όχι μόνο από την Ελλάδα. Αναμένουμε να το δούμε κιόλας. Και ένα τελευταίο σχόλιο θα ήθελα να μας πεις. Τώρα αυτό είναι γενικότερο όμως, πέραν του πρότυπου δάσους. Θεωρείς ότι φέτος με τις πυρκαγιές, πώς πιστεύεις ότι θα είναι η ίδια η κατάσταση? Θεωρείς ότι είναι υποβαθμισμένο το επάγγελμα του δασολόγου στη χώρα μας, γενικώς? Υποβαθμισμένο δεν θα το πω. Ως δασολόγος, επειδή τυχάνει να είμαι και διευθυντής δασών Κοζάνης, ότι οι υπηρεσίες είναι υποστελεχωμένες. Ναι, είναι υποστελεχωμένες. Ναι. Ακριβώς. Δηλαδή, συζητούσα με Τούρκους συναδέλφους και μου έλεγε ο άλλος είναι διευθυντής και έχω 150 άτομα. Όμως εκεί οι δασικές υπηρεσίες έχουν και την καταστολή των δασικών υπηρεσιών. Εγώ θα έλεγα ότι τα τελευταία χρόνια το πήραμε, να το πω λαϊκά, διαφορετικά και δώσαμε ιδιαίτερη έμφαση στην πρόληψη των δασικών πυρκαγιών. Άρα, τουλάχιστον στη Δυτική Μακεδονία, δόξα τω Θεώ, δεν είχαμε τα τελευταία χρόνια κάποια σημαντικά προβλήματα. Το πρόβλημα είναι στα δάση της Νότιας Ελλάδας, τα οποία δεν διαχειρίζονται, και της Αττικής. Εκεί εστιάζεται το μεγαλύτερο πρόβλημα, δυστυχώς, Χριστιανά. Δεν διαχειρίζονται, ακούω. Μήπως με τη σωστή... Δεν διαχειρίζονται σωστά, φαντάζομαι. Δεν διαχειρίζονται σωστά. Όχι, δεν διαχειρίζονται καθόλου.
Καθόλου. Διότι δεν υπάρχουν δασικοί συνεταιρισμοί και το βρίσκω απολύτως λογικό. Να σου πω, το επάγγελμα του δασεργάτη, το γνωρίζει και ως δασολόγος, είναι από τα πιο δύσκολα και επικίνδυνα επαγγέλματα. Ναι. Η Νότια Ελλάδα που έχει τουρισμό, ο άλλος έχει 2-3 Airbnb, γιατί να πάει να γίνει υλοτόμος, έτσι. Ναι. Και να τον φάει η ζέστη και η κούραση και να εγκαιμονεί ο κίνδυνος κάποιου ατυχήματος. Αλλά πριν 2 μήνες θεσμοθέτησε ένα καινούριο νόμο η κυβέρνηση, όπου θα βάλουν μπρος τη διαχείριση και αυτό των δασών, γιατί ένα μη διαχειριζόμενο δάσος είναι υποβαθμισμένο δάσος και επικίνδυνο για δασικές πυρκαγιές. Σωστά. Και ευχαριστούμε που το λες κιόλας και το αναφέρεις, να το γνωρίζουμε. Δημήτρη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας και μας ενημέρωσες και για το πρότυπο δάσος και για το ταξίδι που είχατε στο διεθνές αυτό σεμινάριο, αλλά και γενικότερα για την τοποθέτησή σου ως δασολόγο για κάποια κέρια ζητήματα εδώ στην Ελλάδα. Σε ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε να πάει καλά και τέλος Ιουνίου η δράση που έχετε στη Δυτική Μακεδονία. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Επίσης. Εμείς στο σημείο αυτό θα περάσουμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε με την καλεσμένη μας. Θα το δείτε στην πορεία. Σήμερα λοιπόν έχουμε τη χαρά και την τιμή, θα πω, να έχουμε κοντά μας την υπέρλαμπρη, τη μοναδική, τη Σοφία τη Δανέζη. Σοφία μου, καλησπέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα αυτά τα όμορφα λόγια που είπες. Τα πιστεύω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ πέρα. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ, στο έχω προτείνει και καιρό, η αλήθεια είναι, και χαίρομαι πολύ που ήρθες τελικά. Χαίρομαι που είσαι καλά, να πούμε αυτό, γιατί η ψυχολογία είναι το παν, Σοφία. Δόξα τω Θεώ, μια χαρά είναι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Σε είδαμε, Σοφία μου, και την Κυριακή. Πήγες και στο Big Brother, δεν θα μπορούσες να λείπεις, η αλήθεια είναι, έχεις φτάσει τελικό. Ήσουν ένα legend του Big Brother, θα πω εγώ. Ήσουνα. Και ήσουν ένα από τα πρώτα ονόματα που σκεφτόμαστε όταν μιλάμε για Big Brother. Παραβρέθηκες λοιπόν στο live. Θα ήθελα να μας πεις λίγο πώς σου φαίνονται και οι νέοι παίκτες και η εμπειρία σου εκεί πέρα στο Big Brother, στο live. Πώς είδες τα πράγματα φέτος? Εγώ είναι η δεύτερη φορά που πήγα καλεσμένη στο πλατό. Άλλο πλατό δεν ήταν το ίδιο, ήταν άλλο ένα πλατό έτσι, λίγο πιο κάπως. Πιο καλό ήταν το προηγούμενο ή αυτό? Το προηγούμενο. Μάλιστα. Ναι, sorry. Κατά κεραυνό, όχι εντάξει, ναι. Πιο έτσι λίγο κάπως. Τώρα αυτό δεν είναι εντάξει. Δεν σε εντυπωσίασε, αλλά τι να κάνεις, μαύρο πράγμα, τίποτα εκεί. Okay. Λοιπόν, πώς πέρασα, με ρώτησες? Ναι. Πέρασα καλά, Πώς βλέπω τους παίκτες? Καλά είναι τα παιδιά, έχουν όλα την προσωπικότητά τους. Κάποια είναι ευχάριστα, κάποια είναι φασαριόζικα. Εντάξει, κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν, γιατί εκτός ότι έχουν δει και εμάς τα προηγούμενα... Είναι προειδεασμένοι. Είναι λίγο. Ναι. Πέρασαν και 5 χρόνια, ξέρεις, είναι πιο εύκολο να το ψάξεις και να δεις τι να κάνεις και τι θα ιντριγκάρει περισσότερο τον κόσμο, γιατί για ίντριγκα μιλάμε. Άρα πιστεύεις ότι έχουν στρατηγική σχεδόν όλοι, αν όχι όλοι πλέον. Δεν είναι τόσο αυθόρμητοι. Βέβαια. Και εγώ θα είχα τώρα αν έμπαινα. Δηλαδή τώρα αν με έβαζες, κέρδιζα. Θα ήσουν πιο. Ήθελα να στο ρωτήσω αυτό. Θα έμπαινες δηλαδή πιο to the point? Δεν θα έμπαινα ποτέ, αλλά αν έμπαινα. Με πολλά λεφτά θα έμπαινα. Εδώ βλέπουμε και τα πλάνα. Δεν έχεις... Η εικόνα μετράει, η Σοφία μου. Δεν είσαι λίγο boss. Αυτό. Κοίταξε, αφού άντεξες, έχεις ξεχωρίσει κάποιον? Από πότε? Από το φετινό. Να ξεχωρίσω που θα έκανα παρέα. Πάνω κάτω πιστεύω που θα έκανες παρέα. Και δεύτερον, ποιος πιστεύεις ότι θα είναι τελικό με στρατηγική που έχουν ξεκινήσει να ακολουθούν, εν πάση περιπτώσει? Κοίταξε, θα είναι σίγουρα. Μην λέμε πιστεύω ότι θα είναι ο Τεντόπουλος. Οκ, ναι. Το παιδί από τη Λάρισα. Από πού είναι αυτός? Ο Νικός. Ο Νικός αυτός. Η Ζωή. Η Ζωή σου Μονάκη σίγουρα, πιστεύεις? Ναι. Όχι, και θα ήθελα να πάει μέχρι τέλους, δηλαδή, γιατί δεν υποστηρίζω κανέναν. Δεν τα ξέρω τα παιδιά για να τα υποστηρίξω, αλλά αυτό που βλέπω. Μ' αρέσει εμένα η Ζωή. Μ' αρέσει
Γιατί βγάζει την προσωπικότητά της. Όλοι βγάζουν την προσωπικότητά είναι τους. πιο έντονη. Και τη χειρότερη τους φαίνεται. πλευρά. Ναι. Και τη χειρότερη και την καλή. Δεν γίνεται διαφορετικά. Μου αρέσει, μου αρέσει. Δεν τρελαίνομαι. Το ξέρω το κορίτσι. Αλλά δεν επιτίθεται αυτή. Αυτή μόνο δηλαδή είναι σε άμυνα. Θεωρείς ότι είναι σε αμυντική στάση κατά βάση. Ναι. Γιατί τις κάνουν όλοι επίθεση. Είναι σαν εύκολο στόχος, ας πούμε. Δεν είναι εύκολο στόχος, είναι δύσκολο στόχος. Απλά είναι αυτή που θα απαντήσει. Που απαντάει, να πάει στη διαδικασία, ενώ η άλλη μπορεί να μην είναι εκείνο, και θα το καταλαβες. Και ποιος συμπαθείς, με ποιο θα μπορούσε, πιστεύεις, να συναστροφείς? Εμένα ο κύκλος μου είναι πολύ μικρός και έτσι δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να... Ναι, οκ. Οπότε καλά δεν είσαι και μέσα βέβαια για να δεις λίγο πώς κινούνται στην πραγματικότητα και γενικά με ποιο θα μπορούσε να κολλήσει. Έχω φίλους. Εσύ, καλά, ναι, δεν ψάχνεις. Ήταν σενάριο, δεν ήταν, υποτιθέμενο τέλος πάντων. Εσύ από το δικό σου το παιχνίδι, Σοφία, τώρα μετά που έχουν περάσει κάποια χρόνια, έτσι, τι γεύση σου έχει αφήσει? Πώς το θυμάσαι, σαν κάτι έτσι παρελθοντικό, μια εμπειρία? Θέλω να σου πω ότι το κοροϊδεύουνε, το χλεβάζουνε, κάποιοι λένε τα καλύτερα. Είμαστε 100 άτομα βαριά που έχουμε μπει σε αυτό το παιχνίδι. Δηλαδή από πιο παλιά μέχρι τώρα. Πόσοι να ήμασταν, 100, πες 100. Πάνω κάτω, ναι. Λοιπόν, θέλουν πολύ να ήταν στη θέση μας. Πολλοί κόσμος. Ναι. Δηλαδή όσο και κάποιοι να λένε ότι εκείνο θα θέλανε να είναι. Άρα είμαστε από τους τυχερούς. Ξεκινάμε από αυτό. Από τους τυχερούς για αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Είναι ένα παιχνίδι, είναι ένα reality show που δεν γίνεται να δώσανε συμμετοχή μόνο 10 άτομα ή 100. Όχι, σίγουρα. Δώσανε χιλιάδες. Αυτοί οι χιλιάδες, μέσα σε αυτούς είμαστε εμείς οι 100 τυχεροί. Γιατί τυχερούς μας. Ναι, σίγουρα από αυτούς που θέλανε και κάνανε και δώσανε συμμετοχή ήταν τυχεροί. Εννοείται. Λοιπόν, τι μου έχει αφήσει? Σίγουρα ευχάριστα, δυσάρεστα. Όλα μες στη ζωή είναι. Νιώθω και την τύχη. Δηλαδή, ήθελα να μπω, δεν με σμπρώξαν, δεν με τραβήξανε. Εγώ δήλωσα συμμετοχή. Αυτό ήθελα. Εσύ δήλωσες. Δεν μου λες. Αυτό ήταν κάτι το οποίο. Γιατί ήσουν χρόνια στον χώρο του τραγουδιού και ήσουν αναγνωρίσιμη, έτσι, ως ένα σημείο. Ήταν μια κίνηση που έκανες προκειμένου να γίνεις να πάρεις λίγο παραπάνω, ας πούμε. Όχι δημοσιότητα, να γίνεις πιο αναγνωρίσιμη στο ευρύ κοινό εννοώ. Δεν ξέρω, έχω πει ποτέ την ιστορία πώς μπήκα. Όχι, ή τουλάχιστον δεν την έχω ακούσει εγώ. Ωραία. Και εγώ δεν θυμάμαι αν την έχω πει την ιστορία, γι' αυτό θα είσαι και η πρώτη. Άμα έχει γίνει αυτό. Αποκλειστικό. Αποκλειστικό, γράψτε από κάτω. Δεν θα πω ονόματα. Δούλευα κάπου. Ναι, ωραία. Δούλευα σε ένα μαγαζί. Γνωστό. Και είχα γνωστούς τραγουδιστές πάνω από εμένα. Δεν είχα αφήσει εγώ τότε, δεν βάλανε σε μένα που θα έπρεπε να μου βάλουνε κανονικά. Αλλά δεν μου βάλανε αφήσει. Εντάξει, δεν απαιτούσα, αλλά λόγω της ΤΕΠ θα έπρεπε να μου βάλουν αυτό πριν το παιχνίδι. Στην πρεμιέρα, εγώ έκανα τις πρόβες μου και γίνω. Στην πρεμιέρα, ένας από τους καλλιτέχνες που είχαν την αφίσα, δεν ήρθε. Ναι. Ήρθε μία ώρα μετά. Αυτό το κομμάτι που έλειπε, γιατί έπρεπε να βγει και ο άλλος ο καλλιτέχνης. Το κάλυψες εσύ? Το κάλυψα εγώ. Στην πρεμιέρα? Στην πρεμιέρα. Με το πρόγραμμα πάνω κάτω, ελεύθερο. Δηλαδή ήταν κάνε πρόγραμμα τώρα. Το πήρες πάνω στην ουσία και δεν γινότανε. Για μία ώρα έκανα το πρόγραμμά μου. Το πρόγραμμά μου, μετά από μένα έβγαινε ο καλλιτέχνης αυτός. Μετά από μένα και είχε 40 λεπτά πρόγραμμα. Αυτό το 40 λεπτό το έκανα εγώ. Μάλιστα. Ενώ δεν σε είχαν και στην αφίσα. Ναι, λοιπόν. Βγήκε μετά από μένα ο καλλιτέχνης που έπρεπε να βγει και ο καλλιτέχνης που εγώ πήρα τη θέση του δεν ήρθε για τους δικούς του λόγους. Ήρθε πιο μετά. Έγινε εκεί πέρα ένα fight, όχι με μένα. Προφανώς, μαζί του αυτός. Με τον άλλον και ότι εκεί και να και τ' άλλο. Και δεν ξέρω τώρα πώς να το εξηγήσω. Πήγα στο σπίτι, λέω, εγώ δεν πίνω στη δουλειά και γενικά πίνω πολύ λίγο, πιο παλιά νομίζω μπορεί και να έπινα λίγο ένα ποτό παραπάνω, αλλά δεν ήμουν ποτέ. Δεν είσαι του ποτού, ναι. Δεν είμαι. Μ' αρέσει. Αλλά σε ένα σημείο, δεν θα πιεις στη δουλειά εννοείς. Όχι, ιδιαίτερα στη δουλειά δεν θέλω να... Δεν θέλω. Δεν μου βγαίνει. Καλά, να έχεις και να σε ψηφίδι. Ναι, θέλω να είμαι νυφάλια. Λοιπόν, πηγαίνω στο σπίτι και ήπια εκείνη την ημέρα, στο σπίτι όμως. Δηλαδή ήπια το ένα ποτό μου, μετά τη δουλειά πήγα στο σπίτι και άνοιξα ένα μπουκάλι βότκα. Και το ευχαριστήθηκες μόνη. Και μόνη μου, λοιπόν. Μεθυσμένη έκανες αίτηση. Ναι.
Έκανα μεθυσμένη αίτηση και θα πω τώρα το λόγο. Στεναχωρήθηκα τόσο πολύ, γιατί είμαι πάρα πολλά χρόνια, σε αυτή τη δουλειά πολλά χρόνια και λέω, έκανα εκείνο, έκανα τ' άλλο, έκανα επιτυχία, έχω τρέξει παντού, έχω τραγουδήσει παντού, έχω κρατήσει μαγαζιά, με έχουνε, δεν ξέρεις, πολλές φορές δεν με σεβάστηκαν πάνω στο επαγγελματικό κομμάτι, στο ανθρώπινο και στο προσωπικό, έτσι, γιατί αυτό δεν το έχω αφήσει ποτέ. Δεν με εκτίμησαν, δεν με κάνανε, τους έχω ξελασπώσει εκείνο και τ' άλλο. Και έρχεται. Αδικία. Ναι, αδικία full. Ναι. Και είμαι μεθυσμένη. Και κλαίω. Και λέω, όχι ρε παιδιά, γιατί το παθαίνω εγώ αυτό, είναι αδικία αυτό που γίνεται, γιατί μου το κάνουν αυτό και σε παρακαλώ, στο σύμπαν, στο σύμπαν, σε παρακαλώ, δείξε μου ένα, δεν ξέρω, κάτι πρέπει να γίνει, πρέπει κάτι να αλλάξει ρε παιδάκι μου, κάτι πρέπει να αλλάξει τώρα όμως, γιατί κουράστηκα, γιατί δεν πάει άλλο αυτό, δεν γίνεται να τραγουδάνε όλοι το τραγούδι μου ή να το ξέρουν όλοι και να μην ξέρουν ποια είναι. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, δεν γίνεται να κάνω τόσα πράγματα, να κρατάω μαγαζιά και να μην... Δηλαδή, να μην χαίρεις τέλος πάντων λοιπόν, και έτσι, όχι της εκτίμησης, της αναγνωσιμότητας που στην ουσία έχεις δουλέψει για αυτήν χρόνια. Και σκάει διαφήμιση. Ναι. Και κάνω έτσι. Τώρα έχω το κινητό μαζί. Και έκανε έτσι μεθυσμένη. Και έκανε έτσι μεθυσμένη. Οπότε, ξέρω, από την αρχή ήταν ότι θα πήγαινε πολύ καλά αυτό. Λοιπόν, πάρα πολύ καλά θα πήγαινε. Λοιπόν, και με παίρνουν τηλέφωνο μετά από λίγες μέρες. Πηγαίνω εκεί και γίνεται η οντισιόν, καπάκι Κυριακή, 10 η ώρα το πρωί. Εγώ Σάββατο δουλεύω. Και πάω πάλι μεθυσμένη από το άγχος μου τώρα αυτή τη φορά. Από το άγχος μου. Ήτανε όλο δηλαδή. Ήτανε όλο μεθυσμένο. Μπαίνω μέσα, γι' αυτό σου λέω ότι εγώ δεν έχω βοηθηθεί από πουθενά. Ναι. Είναι πολύ είναι βασικό που το λες, γιατί είναι δύσκολος πολύ ο χώρος του. Και ο λόγος που μπήκα ήταν γι' αυτό. Για την αναγνωρισιμότητα, έτσι ώστε να κερδίσω κάτι από αυτό, όχι να πάω να γίνω παρουσιάστρια, να γίνω ηθοποιός, να γίνω χορεύτρια, πάνω στη δουλειά μου. Λοιπόν, και πηγαίνω εκεί πέρα, μπαίνω μέσα, τους λέω είμαι μεθυσμένη. Τους το λέω από τώρα. Μπήκες και το είπες κατευθείαν, δεν ήσουν σε φάση όχι, μη φανεί να το κρύψω, να είμαι λίγο πιο... Μπήκα εγώ η Σοφία και λέω παιδιά, ακούστε, έχω δηλώσει για αυτό το λόγο. Ειλικρινής όμως. Πάντα είμαι ειλικρινής. Στα δικά μου μέτρα και σταθμά ειλικρίνειας, κατάλαβες. Γιατί η δικιά μου ειλικρίνα με τη δική σου δεν είναι η ίδια. Ναι, καλά, σίγουρα. Από άνθρωπο σε άνθρωπο διαφέρει. Λοιπόν, πηγαίνω εκεί, τους λέω παιδιά, εδώ είμαι μεθυσμένη. Είμαι αυτή και αυτή. Άμα θέλετε να μπω μέσα, καλώς. Άμα δεν θέλετε, δεν πειράζει. Και δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό που θα πω. Θα το πω, δεν πειράζει. Και μου λένε μπήκες. Αυτό πήγα να σου πω. Ότι αν ήμουν θα έλεγα κατευθείαν αυτή έχει μπει. Πάμε παρακάτω. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, και όταν έγινε όλο το. Ήταν να μπούμε εμείς πιο νωρίς. Αυτό έγινε 13 Μαρτίου, έγινε το casting. Όχι. Το Ιανουάριο έγινε το. Η πρεμιέρα. Η πρώτη πρεμιέρα πήρε αναβολή. Λόγω του COVID. Τότε μας κλείσανε 13 του μήνα. 13 Μαρτίου, Απρίλιο. Ή Μάρτιο, δεν θυμάμαι τώρα. 13 ήταν σίγουρα γιατί ήμασταν στο ξενοδοχείο οι δύο όλοι και μας πήραν, μας πήγανε πίσω. Ναι. Λοιπόν, και τον Αύγουστο θα ξαναγινότανε. Μέχρι τον Αύγουστο, εγώ ούτε πήρα τηλέφωνο, ούτε τίποτα, δεν ασχολήθηκα καθόλου. Με παίρναν τηλέφωνο. 20 Αυγούστου θα ξεκινήσουμε. Εντάξει. Ναι, λέω, ναι. Ξεκίνησα από τον Αύγουστο. Το έχεις αφήσει λίγο, το έχεις βγάλει από το μυαλό σου κάπως. Ναι, είχε περάσει και μεγάλο χρόνο. Είχαν γίνει τόσα πράγματα. Είχαμε αρρωστήσει. Κάναμε. Ήταν περίεργη τότε η κατάσταση. Λοιπόν, αρχές Αυγούστου, τότε που αρχίσαμε να ξεμητάμε κιόλας με παραλίες και με τέτοια. Ναι. Θα ξεκινήσει το Big Brother. Μα, εντάξει. Θα γίνει αυτό. Εντάξει. 15 σε θέλουμε στην Αθήνα να είσαι εδώ πέρα γιατί θα κάνουμε εξετάσεις. Γιατί κάναμε και... εντάξει. Στις 18 με παίρνουν. Καλά, συγγνώμη, γιατί δεν μας έχεις πάρει ένα τηλέφωνο. Από ό,τι έμαθαμε τότε, όλα τα παιδιά που μπήκανε μέσα. Ότι παίρνανε. Και θα ξεκινήσει. Είσαι η μοναδική λέει που δεν παίρνει τηλέφωνο. Λέω ρε παιδιά, ό,τι να γίνει θα γίνει. Θέλετε να έρθω, καλώς δεν θέλετε να έρθω. Δεν πειράζει, δεν έγινε και τίποτα. Τι να κάνουμε τώρα. Και 20 του μήνα, 20 Αυγούστου, 19, κάναμε τις τελευταίες εξετάσεις. Καλά. Αυτό ήταν το καλύτερο, να ξέρεις. Μπήκαμε εκεί πέρα. Καλέ, αυτές οι εξετάσεις που μας κάνανε 2.000 ευρώ κάνανε. Ότι λύθηκατε στα πάντα. Ναι, check-in, check-out. Όλα μας τα κάνανε, ναι.
Τίποτα, μια χαρά. Εγώ μόνο για τις εξετάσεις πήγαινα. Τρίπλ, τέτοιο. Για το θέμα υγείας. Ναι, θέμα υγείας είναι πολύ καλό. Παιδί μου. Όλα δεν καλά. το κάνεις, όλα τέλεια. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. Μπήκαμε εκεί πέρα 8 μέρες στο ξενοδοχείο. Κλεισούρα μόνοι μας σε ένα δωμάτιο, χωρίς κινητά, χωρίς τηλέφωνο. Χωρίς... Καλέ, πήγαμε ετοιμασμένοι, νευριασμένοι. Αγρίμνησαν μόλις μέσα στο σπίτι. Ναι. Πιστεύω ότι έπαιξε μεγάλο ρόλο αυτό. Μα πάντα παίζουν ρόλο. Η καραντίνα που κρατούν. Δεν μπαίνουν κατευθείαν, τους κρατάνε κάποιες μέρες για να έχουν και νεύρα και να μπουν και να δώσουν περιστάλ. Κατευθείαν content, μην είναι κρατημένοι και τέτοια. Έτσι λοιπόν μπήκαμε. Έτσι πήρα απόφαση. Ήταν δηλαδή πραγματικά μια απόφαση που λέμε όντως τη στιγμή. Δεν ήταν μπαμπαμ και μαζί με κλάματα και τέτοια. Κοίτα, για τέτοια απόφαση πήγε πολύ καλά, Σοφία. Καλά. Κρατήστε το αυτό. Λοιπόν, και μετά λοιπόν σε βλέπουμε. Καλά, εκεί πέρα η αλήθεια είναι ότι είχε κάνει και πολύ μεγάλη τηλεθέαση το δικό σας ειδική σεζόν. Το είχαμε δει όλοι, είναι η αλήθεια. Δεν θα ρωτήσω τώρα για άλλους συμπαίκτες γιατί δεν υπάρχει λόγος. Τουλάχιστον κρατάς τα θετικά, φαντάζομαι, και από αυτή την εμπειρία. Πήρες αυτό για το οποίο μπήκες και στο έκανες μεθυσμένη, όχι στο βαθμό που θα έπρεπε. Αλλά ο κόσμος σε θυμάται, σε γνώρισε από εκεί. Η αλήθεια είναι ότι εν μέρει κάπως πέτυχε στον δικό σου στόχο. Όλα καλά, δεν πήγε και αρνητικά. Αυτό με αυτή την έννοια. Και μετά λοιπόν, πώς συνεχίζεις με το τραγούδι, με τη δουλειά σου ενώ την κανονική. Δεν είδες κάποια διαφορά, κάποιες ευκαιρίες βγαίνοντας από το reality και έχοντας κάνει και όλο αυτό την αίσθηση? Γιατί έκανες αίσθηση? Γιατί έχεις ένα πακέτο και σαν παρουσία και σαν προσωπικότητα και με χρόνια εμπειρίας. Γιατί δεν ήσουν στην απαρχή της καριέρας σου. Έτοιμα εκμεταλλεύσουμε, να το πω υλικό, να το πω πολύ απλά. Θα μπορούσαν να γίνουν και πολύ περισσότερα πράγματα. Δεν γίνανε. Όλα έχουν το λόγο τους. Ήτανε και επιλογή σου εν μέρει, Σοφία? Πέσαμε και σε COVID. Πέσαμε και δεν ήμουν μωρέσει ποτέ τυχερή πάνω στη δουλειά. Κατάλαβες, δεν είχα ποτέ έτσι την ομάδα. Δεν σου ήρθε κάτι εύκολο? Δεν μου έχει έρθει τίποτα εύκολο. Δηλαδή από βιντεοκλίπ, από τραγούδια, να τα πληρώσω, να τρέξω, να κάνω τη διαφήμιση. Δεν μου έχει έρθει κάτι εύκολα. Δηλαδή αυτό που μου ήρθε μετά το παιχνίδι κάποιο εύκολο είναι να με πάρει μια εκπομπή, να κάνω μια δήλωση. Μια συνέντευξη. Μου είναι λίγο πιο εύκολο να κάπως λίγο με τους δημοσιογράφους. Μετά και στη δουλειά. Δεν θέλω να είμαι αχάριστη. Όταν βγαίνει κάποιο live που είναι στην Ελλάδα, εκεί που ήταν να έρθουν 10, θα έρθουν 20. Ωραία. Οπότε έχεις δει μια διαφορά, αλλά καμία σχέση με αυτό που θα μπορούσε. Σύμφωνα με μπορούσε και θα μπορούσε και να μην γίνει και τίποτα. Ναι, αυτό. Είναι και, υπάρχουν και πολλοί παίκτες που είναι και ανάλογα, ξέρεις, και οι συνθήκες και οι συγκυρίες. Σε αυτά τα reality είναι μοναδική. Όχι. Είναι πολλοί οι οποίοι μπορεί να πάνε και μετά να μην του θυμάται ο κόσμος ή να μην κάνουν αίσθηση. Είναι πολλοί. Γιατί συνήθως το λένε ότι παίρνουν και μπαίνουν σε πάνελ κτλ. Δεν μπαίνουν όλοι, δεν είναι κάτι σύνηθες. Είναι κάτι που πρέπει να είναι και οι συγκυρίες και η προσωπικότητα και λίγο όλο να κάτσει. Συμφωνώ. Και μια και το αναφέρω αυτό τώρα. Εσύ κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος, μου το είπες πριν, θα το πω τώρα. Έχεις κάνει και σεμινάριο τηλεπαρουσίασης, παιδιά. Άστα. Εδώ πέρα η Σοφία είναι η ενδυνάμει. Καμία δεν, όχι, ούτε καν. Για πες για αυτή την εμπειρία. Δεν θα μπορούσες να συμμετέχεις, ποτέ θα ήθελες να ασχοληθείς με το χώρο της τηλεόρασης με κάποιον τρόπο. Όχι απαραίτητα. Ας πούμε, σε κάτι σοβαρό ή στη θέση παρουσίασης. Γενικά θα ήθελες, θα σε ενδιέφερε είτε σε πάνελ, είτε σε παρουσίαση, σε κάποιο τηλεπαιχνίδι, σε κάτι? Να πάω να κάνω την παρουσιάστρια? Όχι, παιδιά, ούτε καν, δεν νομίζω. Καθόλου τηλεοπτικά, καθόλου δεν θα μπορούσαμε να σε δούμε? Όταν το έκανα μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Βαριόμουν. Δεν σου τέριαζε? Δεν μου τέριαζε, γιατί η τηλεόραση θέλει να τη φιλτράρει. Ενώ τώρα εγώ, σαν άνθρωπο που μου κάνει τη συνέντευξη, μπορώ να πω και ό,τι θέλω. Ναι, εννοείται. Ό,τι θέλω. Ενώ σε κάποια πλαίσια του μπορώ να είμαι πιο αυθόρμητη. Τώρα να πάω να ρωτήσω, ναι, γεια σας, τι μπορώ να ρωτήσω? Και δεν θέλω να το κάνω. Αν υπάρχει μια Ανίτα Πάνια θα έκανα. Να, τι θα έκανα. Πάρτε με. Πάρτε με συνέχεια. Που εκλείπει και αυτή η θέση, παιδιά. Και λείπει κιόλας. Εμένα μου λείπει πάρα πολύ η Ανίτα. Κοίταξε, αυτό που λες είναι αλήθεια. Βέβαια παίζει ρόλο και από άνθρωπο σε άνθρωπο. Έτσι, δηλαδή εννοώ και την προσωπικότητά του. Δηλαδή και εγώ π.χ. είμαι πάρα πολύ αυθόρμητη, αυτό το καταλαβαίνω. Δεν είναι ωραίο το να. Δεν μου αρέσει. Είναι άλλοι άνθρωποι, άλλοι δημοσιογράφοι που ακολουθούν π.χ. αμιγώς το ενημερωτικό ή το ό,τι πρέπει να υποθεί. Αυτά είναι και λίγο επιλογές. Εγώ πιστεύω, γιατί στο λέω αυτό, πιστεύω ότι θα μπορούσες να σταθείς και σε κάτι τηλεοπτικό. Αλλά εφόσον δεν το θες, σου έχει γίνει ποτέ πρόταση? Νομίζω τα βγήκα. Μετά που βγήκες. Γιατί μου κάνει εντύπωση, δεν μπορεί. Μου κάνανε. Σου κάνανε. Κατευθείαν όχι. Άρα δεν ήθελες. Ναι. Ήθελες να εστιάσεις τη δουλειά σου, οπότε εμένα η δουλειά μου με ενδιαφέρει. Ναι. Δεν ζήτησα εγώ ποτέ ούτε θέατρα, ούτε πάλκα, ούτε τίποτα. Εγώ ζήτησα
από το σύμπαν, πέρα απ' όλα και από τη θρησκεία μου, από το Θεό, λέω, Θεέ μου, βοήθαμε. Πιστεύεις στο Θεό? Πιστεύω πολύ στο Θεό. Μπράβο, okay. Εγώ πιστεύω Ναι, πολύ ναι, στο ναι, Θεό. έλα στην προσωπική σου Ναι, πεποίθηση, λοιπόν, να πάω, να πάει καλά η δουλειά μου. Όμως, ναι. μην γυρίσει τώρα και γίνει καμιά πρόταση και μ' αρέσει και που η κυρία που έλεγε δεν θέλω. Σε τίποτα. Τώρα δεν ζούμε σε ποτέ. Που λένε, ναι, ποτέ μην λες ποτέ. Εντάξει, εσύ δεν είπες αυτό. Είπες ότι δεν είναι η προτεραιότητά σου και ότι γενικά δεν είναι κάτι το οποίο το έχεις επιδιώξει, κάτι το οποίο θα αποδεχόσουν οποιαδήποτε πρόταση. Αυτό στην ουσία. Λες. Σε reality θα ξανάμπαινες? Θέλω να πάω, ναι. Σε ένα συγκεκριμένο. Ποιο? Στη Φάρμα. Θα πήγαινες Φάρμα? Ναι. Μ' αρέσει η Φάρμα. Βλέπω ότι μπράβο, έχεις αντοχές. Μ' αρέσει η Φάρμα, μ' αρέσει όλο αυτό. Γιατί έχει πάλι ένα στοιχείο εγκλισμού και η Φάρμα. Δεν είναι εγκλισμό. Δεν το ίδιο, ναι, σίγουρα, αλλά έχει. Και αυτό με το Survivor, όχι, καμία σχέση, δεν θα ήθελα. Survivor θα έμπαινες? Τώρα όχι. Τώρα δεν μπορώ. Δεν το αντέχει το κορμί μου. Πριν κάποια χρόνια, ναι. Ήμουνα πιο ενεργή. Τώρα όχι. Αλλά δεν ξέρω. Είναι όλα δύσκολα, αλλά στο Big Brother δεν βλέπαμε ουρανό. Δηλαδή μετά από κάποια ώρα δεν βλέπαμε ουρανό. Αυτό δεν το ξέρουν περισσότερο. Ναι, δεν το ξέρουν. Λοιπόν, ενώ στη Φάρμα γίνεται το εξής. Με νευρίασε η Χριστίν, η Κατερίνα, ο Γιάννης, ο Τάκης. Πηγαίνω εκεί πέρα, καθαρίζω την Αγελάδα. Σε δίνεις κάπου, δηλαδή παίρνεις κάτι αέρα. κάνεις, παίρνεις αέρα, είναι τα βουνά, είναι τα λαγκάδια, είναι τα νερά, είναι όλα. Εκεί πέρα. Πού να πας να κλειστείς? Είναι πιο έτσι άνετο, πιστεύεις, είναι λίγο καλύτερο. Εκεί θα γουστάρα πάρα πολύ να πάω για το λόγο ότι μ' αρέσουν και τα ζώα, μ' αρέσει εγώ ξυπνάω πρωί. Θα μπορούσαμε να σε δούμε. Ναι, αλλά όχι δεν το σκέφτομαι. Όσο μου το λες, ξέρεις, η ιδέα. Ναι. Ανθίζει. Και από το Big Brother, ποιος has κρατήσει η σχέση? Με την Αφροδίτη. Κάνατε παρέα και μέσα, πάρα πολύ. Όχι στις αρχές. Μετά δέσατε. Ναι. Και είναι και έγκυος τώρα. Ναι, το κορίτσι μου. Τι ωραία, άντε με το καλό. Τελικά έγκυος ήταν. Άντε με το καλό. Μπράβο. Ναι, με την Αφροδίτη κάνω περισσότερη παρέα. Βρισκόμαστε πιο πολύ. Ναι. Με τον Γρηγόρη θα μιλήσουμε καμιά φορά στα μηνύματα. Έγινε και αυτός πατέρας. Ορίστε, παιδιά. Με το Θέμη μιλάμε. Εντάξει, κάνουμε κάτι κουσκούς κάνουμε μέσω social. Έχεις κρατήσει. Το Χάος, τον Πυργίδη, που τον είδα στη Θεσσαλονίκη και μιλήσαμε. Είχα πολύ καιρό να μιλήσω μαζί του και έτσι ξαναμιλάμε. Λίγο έχω ανταλλάξει κάποια μηνύματα με τη Ραΐσα. Τη συμπαθώ τη Ραΐσα. Εγώ τη συμπαθούσα πολύ. Ναι, και μέσα δεν είχατε ποτέ. Είχαμε, με αυτή ξεκινήσαμε. Θυμάμαι ότι την είχε στηρίξει όμως σε κάποια πράγματα. Δεν έλεγε ηρέμησε και τέτοια. Θυμάμαι ότι ήσουν έτσι λίγο υποστηρικτική. Εγώ θυμάμαι αυτό που δεν την άφησα. Να ξεδώσει. Να ξεδώσει. Και τώρα πού είσαι τώρα, πού σε βλέπουμε τώρα? Εγώ τώρα βρίσκομαι στο εξωτερικό. Κάνω κάποιες συναυλίες, κάποια εξτρά εκεί πέρα, εμφανίσεις. Βουλγαρία, Σερβία. Πάει καλά όμως, έτσι. Βλέπω συνέχεια. Σε βλέπουμε και στα social. Είμαι πολλά χρόνια εκεί. Σε ξέρουνε εκεί. Με ξέρουνε. Πολύ καλά. Έχω κάνει και ένα πολύ ωραίο τραγούδι που πήγε πάρα πολύ καλά. Και πάει καλά. Σε Βούλγαρους τραγουδάω κατά βάση. Το τραγούδι νομίζω είχε εκατομμύρια views, έτσι, το συγκεκριμένο που λες. Όντως πήγε πολύ καλά και ήταν μαζί με μια ακόμη καλλιτέχνη. Με την Τζένα. Μιλάει ελληνικά η Τζένα. Ήξερε ή της έμαθες σε κάποια πράγματα? Ήξερα και μιλάει πάρα πολύ καλά ελληνικά. Πάρα πολύ και καλό παιδί. Τι διαφορά βλέπεις, Σοφία, γιατί έχεις δουλέψει και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Τι είναι αυτό το οποίο σε κάνει να θες να δουλέψεις περισσότερο στο εξωτερικό, πέρα φαντάζομαι από το οικονομικό? Εντάξει, μην τρελνόμαστε το οικονομικό. Ότι τόσο μεγάλη διαφορά. Είναι τόσο μεγάλο, τίποτα. Απλά είναι ξεκούραστα. Ξεκούραστα με την έννοια ότι δεν χρειάζεται να γεμίσεις το μαγαζί. Να πάρω τη μάνα μου, την ξαδέρφη, τη θεία μου, τους φίλους μου και να γεμίσω το μαγαζί. Δεν έχεις τόση πίεση δηλαδή, να είσαι πιο... Ναι, αυτό τώρα δεν το γνωρίζετε, αλλά για όχι εμάς τα ονόματα μας, δεν είμαι ο Βέρτης. Ναι. Λοιπόν, για το Βέρτη τρέχουν άλλοι για να γεμίσουν το μαγαζί. Έτσι, με Tracy, Βιτόρι, Public, δεν ξέρω πώς τα λένε όλα αυτά, το management και όλα αυτά. Για εμάς που δεν έχουμε αυτή την αναγνωρισιμότητα, που δεν έρχονται με το... Ναι, κατάλαβα τι λες. Είναι εκεί οι Δανέζοι και θα πάω. Πρέπει να τρέχω, να φέρω κόσμο, να παρακαλώσω κόσμο, να έρθουν εκεί, να κάνω τα...
Ναι, βέβαια αυτό δεν τιμά και το. Δηλαδή δεν σέβεσαι τον καλλιτέχνη που έχεις φέρει ως όνομα, αλλά αυτό είναι κάτι άλλο. Τώρα μας λες πώς λειτουργεί. Τώρα ναι, okay. αυτό είναι μεγάλο θέμα. Ναι. Άστο αυτό. Το αφήνουμε στην λέω άκρη. Ότι κατά βάση εμείς οι τραγουδιστές που δεν είμαστε τόσο αναγνωρίσιμοι και δεν είμαστε τόσο. Okay. Ναι, δεν είμαστε τα πρώτα ονόματα. Που εγώ πρώτο όνομα είμαι. Δεν ξέρω τι λένε οι άλλοι. Λοιπόν, πρέπει και να αυτό τρέξουμε. σχετικό είναι. Εντάξει, πρώτα ονόματα κατάλαβα πώς το λες. Ναι, βέβαια ναι. με άλλα κριτήρια. Okay, ναι. Λοιπόν, πρέπει να τρέξουμε πάρα πολύ και να τρέξουμε και γι' αυτό. Εκτός από όλα τα άλλα, πρέπει να τρέξω και γι' αυτό. Από δημόσιες σχέσεις. Να φέρνω. Θα έρθεις για ποτό, να με στηρίξεις. Δηλαδή, κουράστηκα. Κουράστηκα. Είναι ψυχοφθόρο. Είναι ψυχοφθόρο πολύ και μπορείς για όλα τα παιδιά. Δεν είμαι ο να απολαύσεις και να αποδώσεις ίσως και στη δουλειά σου όσο θα έπρεπε. Τι λεφτά θα ζητήσεις και άμα δεν πάει καλά θα σε πληρώσουν, δεν θα σε πληρώσουν και άμα πάει πολύ καλά πάλι θα πάρεις τα ίδια λεφτά. Γιατί δεν γίνεται. Άμα δεν πάει καλά δεν μπορεί να μην πληρωθείς. Εντάξει, όχι ότι ειδικά δεν είμαι άτυχη, τυχερή είμαι, δόξα τω Θεώ. Καλά, σίγουρα. Αλλά κάπου λίγο σε κούρασε, δεν είναι κάτι το οποίο. Ναι. Και όταν έρχεται κάτι αξιόλογο, γι' αυτό και πηγαίνω. Όχι ότι σταμάτησα την Ελλάδα. Όχι, απλά το περνάς από την αξιολόγησή σου πλέον. Ναι, πλέον πολύ έτσι και οι επιχειρηματίες να είναι σωστοί και οι άνθρωποι που συνεργάζομαι και γύρω-γύρω. Θέλω να πηγαίνω να τραγουδάω προβλημάτιστα, ρε παιδί μου. Ξέρεις τι ωραία που πηγαίνω στην Βουλγαρία. Τραγουδάω και γεμίζει ψυχή μου. Γιατί. Αυτοί περνάνε καλά, περνάμε κι εμείς καλά. Το εκπέμπεις. Αν δεν είσαι ικανοποιημένος ή έχεις και πάρα πολύ πίεση, μπορεί να το καλύψεις σαν επαγγελματίας. Ως επαγγελματίας, αλλά πέρα από αυτό μέσα σου, η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ότι όταν είσαι καλά ψυχικά, αποδίδεις καλύτερα, έχεις πιο πολύ διάθεση. Ο ίδιος άνθρωπος να είσαι, τις ίδιες ικανότητες να έχεις, είναι τελείως διαφορετικά και αυτό συμβαίνει σε όλα τα επαγγέλματα. Πόσο δε μάλλον σε αυτό τώρα, που είναι άμεση επικοινωνία με τον κόσμο, είναι η φωνή σου, είναι η παρουσία σου. Οπότε δεν μπορεί να έχεις χίλια άλλα άγχη. Δεν θα πληρωθώ, να βιοπορίζεσαι από αυτό γιατί είναι η δουλειά σου. Είναι, αυτά τα πράγματα και στα δικά μου αυτιά έχουν περίεργα, είναι πάρα πολύ, είναι τραγικά. Τώρα να ρωτήσω, Αθήνα ή Θεσσαλονίκη? Θεσσαλονικιά είμαι. Τι προτιμάς? Δεν μπορώ να πω αυτό το πράγμα. Όχι, δεν θέλω. Αγαπώ Θεσσαλονίκη. Είμαι Θεσσαλονικιά. Πατρίδα, ναι. Είμαστε Θεσσαλονικοί, παρακαλώ. Αγαπάω την Αθήνα. Είμαι πάρα πολλά χρόνια εδώ πέρα. Τα περισσότερα χρόνια, μη σου πω, γιατί εγώ ήρθα το 2005 στην Ελλάδα. Δεν μεγάλωσα εδώ. Και από το 5 μέχρι και τώρα πάντα είχα σπίτι στην Αθήνα. Αλλά το σπίτι μου, το πατρικό μου είναι στη Θεσσαλονίκη και το δικό μου το σπίτι είναι στη Θεσσαλονίκη. Και όταν δουλεύω στην Θεσσαλονίκη και γύρω-γύρω, αναγκαστικά 6 χρόνια ήμουνα αποκλειστικά Θεσσαλονίκη για αυτό το λόγο. Ναι. Γιατί και Κοζάνη που δούλεψα και είναι όλα πιο κοντά από την Αθήνα. Πατρίδα, να τα λέμε και αυτά. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορώ να διαλέξω. Την αγαπάω και την Αθήνα, αλλά πολύ κίνηση. Και στη Θεσσαλονίκη. Εντάξει, είναι αυτό τώρα, να έχετε υπέρ και τα κατά. Αλλά όχι, ναι. Και τα δύο. Εκεί πέρα ησυχάζω 2-3 μέρες, εδώ πέρα είμαι στην τζίτα. Είναι άλλη ρυθμή, έχεις δίκιο σε αυτό. Μ' αρέσει και εδώ πολύ. Να ρωτήσω κάτι ακόμη τώρα. Με τα προσωπικά πώς είσαι, σε βρίσκουμε μόνη, σε βρίσκουμε σε σχέση? Γιατί φαντάζομαι είσαι πολύ ωραία γυναίκα, σε προσεγγίζουν σίγουρα πάρα πολύ κόσμος. Όταν λέω ότι είμαι σε σχέση, χωρίζω. Όταν λέω ότι δεν είμαι σε σχέση, πες είμαι καλά. Τα βρίσκω. Γι' αυτό είμαι καλά. Πες είμαι καλά, αυτό. Είμαι πολύ καλά. Ωραία. Αυτό. Απάτη, μια χαρά. Εμείς ευχόμαστε να συνεχίσεις να είσαι καλά. Αυτό μόνο. Και τώρα, Σοφία, για πες, βγάζει κάποιο τραγούδι να περιμένουμε κάτι? Έχω κάνει ένα τραγούδι από πέρυσι. Από πέρυσι φαντάσου. Και δεν το έχω βγάλει. Είναι ολοκληρωμένο. Βίντεο κλιπ, τραγούδι, όλα, φωτογράφηση, τα πάντα όλα. Ήμουνα πέρυσι σε μια φάση που δεν ήθελα να κάνω τίποτα. Τίποτα. Ναι. Δηλαδή, δεν είχες τη διάθεση. Δεν είχα τη διάθεση να κάνω τίποτα. Μάταιος ο κόσμος, κάτι τέτοια. Την περνάμε αυτή τη φάση, όλο συμβαίνει κάποια στιγμή. Και επειδή φέτος γίνανε, για αυτό πέρυσι το καλοκαίρι το έβγαλα, δεν το έβγαλα, το έφτιαξα. Αυτό το καλοκαίρι λέω πρώτα ο Θεός και αν τα πράγματα πάνε όπως τα θέλω, να βγάλω το τραγούδι, είναι έτοιμο.
Να το βγάλεις, περιμένουμε. Έχουμε καιρό να... Όχι, εγώ είμαι φάνα. Συμπαθώ πάρα πολύ, το ξέρεις. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Αμφίδρομο. Γιατί σε θεωρώ πολύ αυθεντικό παιδί και η αλήθεια είναι ότι με έχεις αγγίξει, το είπα και backstage, κάποια στιγμή που έχεις ανεβάσει ένα story για τις δυσκολίες σου, που έχεις... Τέλος πάντων, ένα πιο αιχμηρό, και θα το έλεγα και ένα απόθεση ψυχής κάπως. Το καταλαβαίνω γιατί το έχω βιώσει και εγώ από τη δική μου σε ένα σημείο προσωπική εμπειρία και για μένα είναι πολύ σημαντικό. Ξέρεις, τα παιδιά που δουλεύουν μόνα τους και προσπαθούν και από το μηδέν χτίζουν και πάνε έτσι λίγο που λέμε το σταυρό στο χέρι, έτσι λίγο καθαρά. Και είσαι άτομο που έχει τσαγανό σίγουρα. Είναι κάτι το οποίο εκτιμώ πολύ ως ανθρώπους. Βέβαια θα μου πεις στο τέλος της ημέρας κερδίζουμε ή χάνουμε. Είναι αυτό το ερώτημα. Αλλά δεν μπορείς να μην το θαυμάσεις, θεωρώ, και να μην το θεωρήσεις κάτι πολύ... κάτι ξεχωριστό. Τουλάχιστον στην εποχή μας πλέον, έτσι. Συμφωνώ. Και σε αυτούς τους χώρους. Συμφωνώ. Αυτό. Ευχαριστώ. Τίποτα. Τίτλο από το τραγούδι κάτι για το τι περιμένουμε για αυτό το επερχόμενο που είναι τώρα να βγει. Φαντάζομαι θα γίνει hit. Δεν ξέρω. Λες να στο κλέψουν, ναι. Δεν μου το κλέψουν. Σου έχει τύχει αυτό ποτέ? Τι ξέρεις την ιστορία? Βεβαίως, 2 τραγούδια. Σου έχουν κλέψει τραγουδιά? Ναι, το ξέρουμε. Ναι. Το ξέρεις κι εσύ. Μου το είπες, αλλά με σόκαρε. Ναι. Με σόκαρε. 2 τραγούδια, ναι. Και μάλιστα, παιδιά, τραγούδια που έγιναν επιτυχιάρες, δεν θα επεκταθούμε. Και κάπως έτσι ξεκίνησαν οι καριέρες των αλλών. Ναι, όντως. Αλήθεια λέει, όντως. Κάτι τραγικό. Πραγματικά πιστεύω εκείνη τη στιγμή, όχι είναι μαχαιριά. Νιώθεις, όχι προδοσία, όχι αηδία. Πιστεύω. Μπράβο σου. Δηλαδή το πώς δεν το σχολείς πουθενά, δεν βγήκες να πεις τίποτα κτλ. Πολλά δεν έχω σχολιάσει τελικά. Ναι. Ποιος είναι αυτό που τα κρατάς και λες τώρα καλώς, τα κρατάω. Θέλω άμα μιλήσω τώρα θα γίνει χαμός, κάπως έτσι. Αλλά τι να κάνεις. Τι να κάνω, αυτά είναι και είναι κάποια που λες καλύτερα να μην επεκταθώ, να μην δημιουργηθεί και εκείνος αντιδράσεων και τελικά θα κάνει κακό σε εμένα στο τέλος της ημέρας, κυρίως στην δική μου διάθεση. Δεν φοβάμαι τίποτα πλέον. Δεν φοβάμαι καμία κριτική. Δυνατές εμπειρίες τώρα που έχεις Έχω τρομερές εμπειρίες. Δεν έχω κανένα πρόβλημα απολύτως. Πιο παλιά στις αρχές, καλά στις αρχές όταν βγήκα, σοκαριστικό ήταν όλο αυτό. Ήταν πολύ έντονα, πολύ... δεν φαινότανε. Αλλά ήταν υποχθόνια, όχι, δεν φαινότανε αυτό που ένιωθα. Δεν το εξωτερήκευες, λες, το κρατούσες πολύ. Το κρατούσα μέσα μου, που εν τέλει μου έκανε και λίγο κακό. Αλλά τώρα δεν πά να γυρίσει ο κόσμος ανάποδα, δεν πά να πούν τα χειρότερα ή τα καλύτερα, ακόμη και τα καλύτερα, δεν με αγγίζει. Στα καλύτερα πάντα σε αγγίζει, εντάξει. Τα καλύτερα τα λέτε κιόλας, καλό είναι. Τα καλύτερα. Ό,τι υπόλοιπο, γιατί από φωτογραφίες που μου στέλνουν, από λόγια που είπατε, ότι να πεθάνουμε, τι να κάνουμε, τι να ράνουμε. Δηλαδή, δεν ξέρω, δεν με αγγίζει τίποτα. Ό,τι και να στείλουνε, εγώ εύχομαι και στα δικά σας. Ωραία αντιμετώπιση. Και στα δικά σας. Κοίταξε, νομίζω φτάνει σε ένα σημείο που παθαίνεις ανοσία. Και ειδικά εσύ που έχεις βιώσει. Ανοησία παθαίνεις. Ναι, είναι εκνευρής, δεν είναι κάτι ευχάριστο, αλλά δεν είσαι στην αρχή σου τώρα που στην αρχή σου κάτσε περισσότερο, τα παίρνεις λίγο πιο βαριά. Πλέον έχεις μάθει να το διαχειρίζεσαι. Προσπαθείς. Πάντα σε επηρεάζουν. Έτσι, πάντα επηρεάζεσαι. Αλλά δεν σου κάνει τόση εντύπωση γιατί έχεις ξαναδεί, ξανακούσει. Έχω φτάσει στο σημείο και το λέω πολύ ειλικρινά και το λέω. Θα κλείσουμε, πρέπει να κλείσουμε κιόλας. Εσείς έχετε εκεί το χρόνο σας. Θέλω να πω κάτι, μπορώ να το πω. Φυσικά, εννοείται. Ναι. Να μην σας πειράζει τίποτα, να μην σας ενοχλεί τίποτα, ό,τι και να πούνε. Η ζωή είναι μία, δεν ξέρουμε ποτέ. Δηλαδή, δεν ξέρουμε ποιο είναι το αύριο. Το σήμερα είναι σημαντικό, να περνάμε καλά, να έχουμε ανθρώπους δίπλα μας, ανθρώπους στα δικά μας μέτρα και σταθμά που θέλει ο καθένας, να μας καταλαβαίνει, να τους καταλαβαίνουμε, να δίνουμε αγάπη, να έχουμε την υγειά μας. Πάνω απ' όλα, ναι. Δεν είναι μόνο η υγεία, είναι και η ψυχική υγεία. Η ψυχή μας να είναι καλά και να μην τους νοιάζει τους ανθρώπους τίποτα. Σε βρίσαν, σε είπαν εκείνο, σε είπαν τ' άλλο. Δεν πειράζει. Αύριο δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει και εύχομαι μόνο να περνάμε καλά, τίποτα άλλο. Δηλαδή, άμα το σε βρίσανε,
Γέλα το. Χαμογέλασέ το. Τώρα θα φανούσα την τέτοια. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν ξέρουμε αύριο τι μπορεί να συμβεί. Όσο και αν ακούγεται, ξέρεις κάτι που έχει ξανακουστεί τετριμένο, όντως είναι έτσι. Γιατί και κάθε μέρα είναι ευλογία που ζούμε. Δεν ξέρεις αν θα ξυπνήσει και τι μπορεί να γίνει. Ακούμε τα πάντα. Κλείνεις πάρα πολύ ωραία και είναι πολύ ωραίο αυτό το μήνυμα που περνάς και ειδικά έχοντας ζήσει και διάφορα. Εγώ θα συμφωνήσω πάρα πολύ μαζί σου. Και ναι, παιδιά, μην τα βάζετε κάτω, προχωράμε. Ό,τι δεν μας σκοτώνει, λέει, μας κάνει πιο δυνατούς. Είναι η αλήθεια. Και να μην αλλοιωνόμαστε, εγώ θα πω, από ό,τι βγαίνουμε αρνητικά. Δηλαδή να προχωράμε. Αυτό. Να γίνουμε καλύτεροι. Αυτό. Και αυτό μια αλλίωση είναι. Από το κακός να γίνεσαι καλός. Να μην έχεις φθορά στο χαρακτήρα σου αρνητικά, το λέω. Ναι, βέβαια. Με αυτή την έννοια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε πρόλαβα, παιδιά. Είναι έτοιμη, παιδιά, τηλεπαρουσία. Εγώ σε ευχαριστώ. Δεν είμαι. Εγώ σε ευχαριστώ. Πέρασα πολύ ωραία. Και εμείς περάσαμε πολύ ωραία μαζί σου και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι. Τα καλύτερα εύχομαι. Πάντα επιτυχίες. Να είσαι καλά, Σοφία. Σε ευχαριστώ πολύ. Πώς φάνηκε? Αποκαλυπτική. Είπε πολλά, Είπε πολλά και πολύ ενδιαφέροντα αυτά που είπε. Ισχύει. Και ήταν χαρά μας, εννοείται, να την έχουμε και στην παρέα μας. Εμείς κάπου εδώ, Άρτεμις, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Να πούμε ότι σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας, ότι μας βλέπετε κάθε Σάββατο στις 11 στο High TV στην Αττική και στη Δυτική Μακεδονία στο Flash, κάθε Κυριακή 8 το βράδυ, Δευτέρα και Τρίτη σε επανάληψη, Δευτέρα στις 2.30 το μεσημέρι και Τρίτη στις 10 το βράδυ. Πολλά φιλιά, τα λέμε την άλλη εβδομάδα.